Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς θα προγραμματίσουμε το μικροελεκτή ο οποίος βρίσκεται πάνω στο κύκλωμα και είναι και σε λειτουργία. Χρησιμοποιούμε το προγραμματιστή PIC3 της Microchip, ο οποίος έχει ένα header εδώ. Πρέπει να κοιτάξουμε να βάλουμε σωστά την πολικότητα. Βλέπετε έχω βάλει ένα σημάδι εδώ πέρα, ένα άσπρο σημάδι εδώ και ένα άσπρο σημάδι εδώ που πάει σε αυτό το header πάνω στην πλακέτα. Μην κάνουμε λάθος εδώ. Από εδώ ξεκινάει η τάση προγραμματισμού. Εδώ είναι η τάση προγραμματισμού, μετά ακολουθούν τα 5V, η γείωση και μετά είναι το clock και μετά τα data. Εδώ είναι το clock και εδώ είναι τα data που στέλνει στο μικροεπεξεργαστή. Από την άλλη μεριά συνδέουμε το USB με τον υπολογιστή. Βλέπουμε ότι ανάβουν και τα LED, το power, το active και το status. Στο προηγούμενο βίντεο σας έδειξα πώς λειτουργεί το MPLAB, το περιβάλλον προγραμματισμού της Microchip. Αν κάποιος δεν θυμάται, μπορεί να ανατρέξει σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, εδώ έχω φορτώσει το κώδικά μου. Θα κάνω ένα build all για να είμαι σίγουρος ότι δεν υπάρχουν λάθη. Βλέπουμε ότι τελείωσε επιτυχώς. Πάμε εδώ Play Programmer, Select Programmer, επιλέγουμε PIC3. OK. Βλέπουμε εδώ τη διαδικασία PIC3 Connected, Target Detected κτλ. Οπότε τώρα πηγαίνουμε εδώ, πατάμε το program για να περάσει ο κώδικας στον μικροεπεξεργαστή μας. Βλέπουμε ότι ανάβει το status πάνω στο PIC3. Εδώ βλέπουμε το programming verify complete, άρα τελείωσε. Και φορτώθηκε το πρόγραμμα και τρέχει πάλι, το βλέπουμε στην οθόνη, ότι τρέχει πάλι το ρολόι κανονικά. Αυτή είναι μια διαδικασία. Υπάρχει και μια δεύτερη για κάποιον που δεν έχει το PIC3 και έχει φτιάξει ένα δικό του programmer. Αυτός είναι ένας programmer που έχω φτιάξει εγώ. Βλέπετε συνδέεται με σηριακή θύρα. Εδώ έχει το καλώδιο σύνδεσης. Αποσυνδέω το PIC3 και συνδέω αυτόν. Ανοίγω αυτό το προγραμματάκι, το PIC PGM Programmer, ένα free πρόγραμμα, το οποίο βλέπετε ότι κάνει auto detect. Βρήκε τον PIC 16F871, τον microcontroller. Εδώ φορτώνουμε το αρχείο αυτό. Βλέπετε εδώ είναι ένα αρχείο το οποίο έχει κατάληξη .hex. Είναι αυτό εδώ το αρχείο, το έχω σώσει στην επιφάνεια εργασίας. Αυτό το αρχείο το βγάζει αυτόματα, όταν κάνεις build all, το βγάζει αυτόματα το MPLAB. Αυτό εδώ δηλαδή. Όταν κάνουμε build all, σώσει ένα τέτοιο αρχείο .hex που είναι ο κώδικας σε γλώσσα μηχανής που γράφεται στον controller. Οπότε αφού έχουμε βρει εδώ το αρχείο μας, το έχουμε φορτώσει, πάμε εδώ, Program PIC, πατάω το κουμπί και βλέπετε το ένα πράσινο LED που αναβοσβήνει πάνω στην πλακέτα μου. Προγραμματίζει τώρα τον controller και πάνω στην οθόνη τρέχει αυτή η μπάρα
Είναι λίγο πιο αργό αυτό από ότι ο PIC 3. Κάνει και verification. Βλέπουμε έβγαλε πράσινο, άρα είναι ok. Και από εδώ κάνω run το πρόγραμμα. Βλέπετε με αυτό το διακόπτη τώρα, άρχισε το πρόγραμμα να τρέχει κανονικά η οθόνη, που σημαίνει ότι προγραμματίστηκε ικανοποιητικά ο controller μας. Αυτό ήταν. Ευχαριστώ που είδατε και αυτό το βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο.